μακαρόνια βουτυγμένα σε βελούδινη σάλτσα τυριών, με τραγανή χρυσαφένια κρούστα από πάνω και κάθε μπουκιά να λιώνει στο στόμα. Αυτό το mac and cheese δεν είναι απλώς ένα πιάτο, είναι μια αγκαλιά. Σπιτικό, τίμιο και γεμάτο γεύση όπως το θέλουμε στο σπίτι. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτς του, την Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε το πιο viral πιάτο που υπάρχει στην κατηγορία του, είναι mac and cheese, που σημαίνει μακαρόνια με ελληνικά τυριά στο φούρνο. Τι το καλύτερο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Τα υλικά μας για το mac and cheese, για μισό κιλό πάστα της αρεσκίας σας, θα χρειαστούμε 2,5 φλιτζάνια γάλα, 150 γραμμάρια τυρί κρέμα, 200 γραμμάρια κασέρι, 150 γραμμάρια γραβιέρα Κρήτης, μισό κουταλάκι μοσχοκάριδο τριμμένο, μισό κουταλάκι κουρκουμάς, μισό κουταλάκι αλάτι, μισό κουταλάκι άσπρο πιπέρι και ένα κουτάλι της σούπας μουστάρδα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Βάζουμε να ζεσταθεί το νερό για την πάστα μας. Το νερό κοχλάζει. Βάζουμε αλάτι, ρίχνουμε την πάστα μας, ανακατεύουμε μία φορά και βράζουμε όσο γράφει η συσκευασία μας. Τα μακαρόνια μου έχουν βράσει, πρέπει να τα σουρώσω τώρα. Αφού τα έχω σουρώσει, περιχύνω με 30 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος. Αν δεν σας αρέσει βούτυρο, μπορείτε σε αυτό το σημείο να βάλετε ελαιόλαδο. Ανακατεύω για να μην κολλήσουν και το αφήνω στην άκρη μέχρι να έρθει η ώρα τους. Τώρα πρέπει να ανακατέψουμε αυτά τα τυριά που έχουμε. Βάζουμε σε ένα μεγαλύτερο μπολ τη γραβιέρα. Και το κασέρι. Και ανακατεύουμε και για να είστε σίγουροι ότι το ανακατέψετε καλά, μπορείτε να το κάνετε και με τα χέρια. Εγώ έβαλα ένα γάντι. Και είναι έτοιμα τα τυριά μας. Ετοιμάζω μία φόρμα. Έχω βάλει λίγο βούτυρο κλαριφιέ και το αλήφω στον πάτο και στα τυχώματα για να είναι έτοιμο. Βάζουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τη σάλτσα. Βάζουμε μία ευρύχωρη κατσαρόλα ή ένα βαθύ τηγάνι. Βάζουμε λίγο να ζεσταθεί. Μέσα στο τηγάνι βάζω τυρί κρέμα. Μισή ποσότητα γάλα. Για να διαλύσουμε το τυρί. Αφού έχουμε διαλύσει το τυρί κρέμα μαζί με το γάλα, κατεβάζω λίγο τη θερμοκρασία, προσθέτω
το υπόλοιπο γάλα. Μέσα προσθέτω 4 σκελίδες σκόρδο, τις οποίες τις έχω τσακίσει. Ένα μπουκετάκι από βότανα που είναι κλονάρι, ένα μικρό κλοναράκι δέντρο λίβανο, ένα μικρό κλοναράκι φασκόμηλο και ένα κλοναράκι θυμάρι. Για να μας δώσουν το άρωμά τους. Τώρα που έχει ζεσταθεί ελαφρώς το γάλα, προσθέτω όλα τα μπαχαρικά. Είναι μισό κουταλάκι του γλυκού άσπρο πιπέρι, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, με το αλάτι προσοχή γιατί τα τυριά είναι αλμυρά, μισό κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά και μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο τριμμένο, το οποίο μπορείτε, είναι προαιρετικό. Βάζω μέσα. Αρχίζω και προσθέτω το τυρί. Θα βάλουμε μία γερή χούφτα μέσα στη σάλτσα. Ανακατεύω. Δείτε πόσο όμορφο χρώμα έχει πάρει. Είναι έτοιμη η σάλτσα μας. Κλείνω τη φωτιά και το αφήνω λίγο. Αφαιρούμε τα βότανα, το σκόρδο, προσθέτουμε μέσα τη μουστάρδα, ανακατεύουμε και σε αυτό το σημείο προσθέτουμε την πάστα μας μέσα. Ανακατεύουμε. Δεν μπορώ να περιγράψω το άρωμα που έχουν τώρα. Αφού ανακατέψαμε, τώρα μεταφέρουμε μέσα στο σκεύος που θα ψήσουμε. Έχω αφήσει τη μισή ποσότητα από τα τυριά. Αφού βάζω μισή ποσότητα από τα μακαρόνια μέσα στο σκεύος, ρίχνω από πάνω τα υπόλοιπα τυριά. Και προσθέτω το άλλο μισό. Το μοιράζω ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε την κρούστα. Λοιπόν, εδώ έχω 30 γραμμάρια τριμμένη παρμεζάνα, 30 γραμμάρια φρυγανιά, μισό κουταλάκι καπνιστή πάπρικα, λιγάκι καυτερή πάπρικα και βάζω περίπου μισό κουταλάκι αλάτι. Όλο αυτό το ανακατεύω.
Αφού το ανακάτεψα, πασπαλίζω από πάνω. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Στο μεσαίο ράφι για 20-25 λεπτά. Πέρασε η ώρα μας και βγάζουμε αυτό το αριστούργημα. Και να το σερβίρουμε. Και τώρα θα το δοκιμάσω. Ό,τι και αν πω δεν σε ξεχνώ. Δεν σταματά. Απίστευτο. Κόλλα 5. Κόλλα 5, μπράβο σου, μπράβο σου. Και τώρα θα μιλήσουμε. Τι να πω. Non comment. Δηλαδή, ό,τι και να πεις, δεν μπορείς να το περιγράψεις, έτσι. Δεν μπορείς να το περιγράψεις. Φτιάξτε το, γιατί θα σας προσκυνάνε. Θα σας προσκυνάνε. Συγγνώμη που τρώω, γιατί δεν μπορώ να σταματήσω. Είναι, τι να πω, ίσως είναι από τα καλύτερα που έχω φτιάξει τελευταία. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γεύση είναι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γεύση είναι. Συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη σας εύχομαι. Δεν το συζητώ. Παιδιά, είναι πάρα πολύ... Είναι επικίνδυνο νόστιμο. Πολύ επικίνδυνο νόστιμο. Θα μου πεις, Αλμπίνα, δεν έφτιαξες κρέας μετά τις γιορτές κτλ. Αλλά μας έφτιαξες με τυριά. Και τι να κάνω, βρε κορίτσια, δηλαδή τι να σας νεροζούμι, θα σας προτείνω. Όχι νεροζούμι. Εντάξει, κάντε την αποτοξίνωσή σας, δεν λέω, θα κάνω κι εγώ. Και ήδη ξεκίνησα, αλλά μία φορά την εβδομάδα παίξτε το παιχνίδι σας. Δώστε στην οικογένεια να χαρεί. Δηλαδή είναι απίστευτα νόστιμο, δηλαδή χωρίς υπερβολές τώρα και χωρίς να περιαυτολογώ, είναι ό,τι καλύτερο έχω φτιάξει. Και όπως είναι, μάλλον θα το πάρει ο γιος μου ο μικρός, να το πάει στο στούντιο να φάνε όλοι. Καταπληκτικό φαγητό. Λοιπόν, και πάμε να πούμε τι είναι αυτό που θα άλλαζα, αφού το έχω μαγειρέψει. Θα έπαιρνα πάστα με πιο σκληρό σιτάρι. Παρόλα που είναι al dente, έτσι, για κάποιο λόγο χάλασε το σχήμα, όχι σε όλα, σε κάποια, μερικά. Λοιπόν, αλλά δεν μας χαλάει καθόλου. Άμα θέλετε, φτιάχνετε με κοχύλια. Αν θέλετε να παίρνετε και κάποια άλλη πάστα, αλλά να είναι κομματάκια μικρά. Δηλαδή και πένες μπορείτε να βάζετε. Καμιά φορά οι πένες είναι πιο σκληρό το σιτάρι. Λοιπόν,
Μη σας πω ότι μου ήρθε μία ιδέα να το φτιάξω μία φορά ή με χυλοπίτες μικρές ή με ταλιατέλες μεγάλες. Πάρα πολύ ωραία, δηλαδή είναι τέλειο. Λοιπόν, η πάστα να είναι από σκληρό στάρι, μετά al dente βράζουμε και στην συσκευασία συνήθως γράφει, ας πούμε, δεν είναι ακριβό, 5 με 6 λεπτά ή ας πούμε αυτό ήταν 11 με 12 λεπτά και το έχω βάλει 10 και παρόλα αυτά λίγο χάλασε το σχήμα. Τέλος πάντων, να προσέχετε να μην το παραβράσετε από την μία. Από την άλλη να είναι βρασμένο δηλαδή, γιατί στο φούρνο μπαίνει για 25 λεπτά maximum και μετά μπορείτε να το βάλετε σε γκριλ για να δώσει αυτό το ωραίο χρυσαφί χρώμα. Λοιπόν, για 5 λεπτά ή εξ αρχής με λιγότερη θερμοκρασία, δηλαδή αντί για 180 να βάλετε 160 και να το βάλετε σε πάνω ράφι, να λιώσουν τα τυριά, να πάρει τη κρούστα και είναι έτοιμο. Δεν έχει αυγά, δεν έχει αλεύρι, δεν έχει πολύ βούτυρο για να ψηθεί, για να ετοιμαστεί, οπότε είναι τα τυριά, λιώνουν πάρα πολύ γρήγορα, το γάλα το έχουμε βράσει πριν. Λοιπόν, και πάμε να πούμε για τα τυριά που είναι πάρα πολύ σημαντικό, για να βγει ωραίο πρέπει τα τυριά να είναι καλής ποιότητας. Λοιπόν, ποια είναι αυτά? Εγώ προτίμησα το κασέρι ελληνικό και την γραβιέρα, την γραβιέρα Κρήτης. Τώρα, αν θέλετε να γίνει τσίχλα εντελώς, μπορείτε να βάλετε και τη μοτσαρέλα, η οποία φτιάχνει ίνες, δηλαδή είναι πιο έτσι, εντάξει, και έτσι δεν με χαλάει καθόλου. Λοιπόν, και τραβιέται πιο πολύ το τυρί. Και επίσης, για να δώσετε λίγο ένταση, αφού θα το βάλετε μέσα στη φόρμα, είδατε ότι εγώ έβαλα μισή ποσότητα, πάνω στη μισή ποσότητα έβαλα τη μισή ποσότητα τυριού που είχα αφήσει. Λοιπόν, και σε εκείνο το σημείο μπορείτε να βάλετε και τη φέτα, αν θέλετε. Λίγο από πάνω έτσι με το χέρι θα το τρίψετε και θα το βάλετε. Θα δώσει πολύ βάθος και πολύ ένταση και θα είναι ακόμα πιο ελληνικό, να το πούμε έτσι, όχι αμερικανιά. Λοιπόν, επίσης, τα τυριά μπορείτε να παίξετε με τα τυριά όπως θέλετε, αρκεί το ένα από αυτά που θα βάλετε να είναι από τα τυριά αυτά που λιώνουν και τραβάνε, ας πούμε. Τώρα, οι άνθρωποι που δεν τρώνε τα τυριά, εντάξει, δεν είναι η καλή λύση για αυτούς, για τις χολυστερίνες, χολυστερόλες, δεν ξέρω, εγώ δεν τα προσέχω αυτά. Λοιπόν, και εντάξει, εσείς ξέρετε και επιλέγετε από μόνοι σας τα φαγητά που επιτρέπετε να τρώτε και εγώ εδώ δεν μπορώ να επεμβαίνω. Δηλαδή το κανάλι μου δεν είναι ιατρικό κανάλι, μαγειρικής κανάλι είναι, οπότε εγώ θα σας δείχνω τις συνταγές αυτές που πιστεύω ότι μπορεί να αρέσουν, αλλά από την άλλη δεν ξέρω για το κάθε ένα, κάθε μία τι μπορεί να φάει, εσείς αποφασίστε για τον εαυτό σας. Μπορεί να είστε τόσο δυνατοί χαρακτήρες που να μην τρώτε, αλλά για την οικογένειά σας θέλετε να φτιάξετε, έτσι. Εξαιτίας μας πολλές φορές, αν έχουμε κάποιο νόσημα κτλ. Εντάξει, καλό είναι αλληλεγγύη, καλό είναι να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, αλλά όταν έχετε άντρες στο σπίτι, μεγάλα παιδιά που πρέπει να τρώνε και τέτοια, δεν μπορούν να τρώνε, ας πούμε, σουπίτσα με φιδέ κάθε μέρα, έτσι δεν είναι, κάτι πρέπει να φτιάξουμε. Και εγώ πιστεύω ότι το συγκεκριμένο είναι αρκετά υγιεινό από την άποψη ότι ούτε τηγανιτό είναι. Λοιπόν, εντάξει, έχει αρκετά γαλακτοκομικά μέσα, οκ. Και πάλι σας λέω, ό,τι και να πω, εσείς αποφασίζετε για τον εαυτό σας. Εγώ θεωρώ ότι ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει πρόβλημα και θέλει να φτιάξει ένα καλό τραπέζι να βάλει στο μπουφέ αυτό, είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, για τα τυριά είπα, γάλα, πλήρες γάλα. Αν θέλετε να κάνετε με light, κάντε με light. Λοιπόν, επίσης, μην παραλείψετε τα βότανα που είχα βάλει, έτσι, και έχω βάλει ένα
κλωναράκι δεντρολίβανο, φασκόμηλο και θυμάρι. Έτσι όπως έβαλα, μέσα στο ζεστό γάλο δίνουν πάρα πολύ τα εφαίρειά τους. Λοιπόν, 4 σκελίδες κόρδο, μετά τα έβγαλα και το γάλα και τα τυριά πήρανε αυτή. Δηλαδή ακόμα και τώρα, αν θα μυρίσεις, μυρίζουν αυτά τα βότανα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και να μην ξεχνιόμαστε, έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα, αν θα το έβλεπε ο γιος μου ο μεγάλος, θα μου έλεγε Αλμπίνα, τι είναι αυτό που κάνεις. Αλλά δεν το βλέπει. Λοιπόν, τι άλλο μπορούμε να πούμε. Για τα τυριά είπαμε, το γάλα. Αυτό που μπορείτε να, αν θέλετε δεν βάζετε, το τυρί κρέμα. Προσθέτει πάρα πολύ, μια υφή πάρα πολύ τρυφερή και πολύ βελούδινη μέσα στη σάλτσα, αλλά αν θέλετε να αποφύγετε, μπορείτε να πάρετε και light, αλλά και καθόλου να μην το βάλετε, τα τυριά θα λιώσουν ούτως ή άλλως. Λοιπόν, έξτρα γεύση δίνει αυτό, λοιπόν, και επίσης, αν δεν θέλετε κουρκουμά και μοσχοκάριδο, μην το βάζετε, αλλά σας λέω ότι αν θα ακολουθήσετε ακριβώς τα βήματα και θέλετε να δοκιμάσετε ένα φαγητό πάρα πολύ ωραία, κάντε το. Κάντε το έτσι όπως το δείχνω εγώ και θέλω να μου γράψετε, λοιπόν, από κάτω στα σχόλια, αν το έχετε ξανακάνει τυριά, μακαρόνια με τυριά στο φούρνο. Θα το έχετε κάνει σίγουρα, αλλά με αυτόν τον τρόπο που έφτιαξα εγώ. Λοιπόν, ψήσιμο 25 λεπτά είπαμε ή αν θέλετε βάζετε πάνω, κατεβάζετε θερμοκρασία στο 160, στον αέρα, στο γκριλ και σας κάνει μια κρούστα κούκλα. Λοιπόν, ένα φαγητό το οποίο είναι χορταστικό, για μεσημεριανό είναι σούπερ, με μια πράσινη σαλάτα χωρίς τίποτα, με ένα μαρουλάκι εκεί. Λοιπόν, και είναι σούπερ πράσινη σαλάτα, μην βάλετε καμία σαλάτα λάχανο με καρότο, γιατί είναι πολύ πιο δυνατή η σαλάτα από το μαρούλι, είναι πιο ελαφρύ. Λοιπόν, αυτό είναι, σας άρεσε πολύ η σαλάτα Caesars που έχω βάλει. Λοιπόν, και κάποια κυρία με ρώτησε, όχι 2 κυρίες με ρωτήσανε, αν μπορούν να κάνουν χωρίς αυγό, επειδή είναι ομό. Χωρίς αυγό, χωρίς τον κρόκο, δεν θα είναι η σάλτσα Caesar αυτή. Έχουμε αντικαταστήσει την αντζούια με κάπαρι, ήδη δηλαδή έχουμε ξεφύγει από την κανονική συνταγή και αν δεν θα βάλουμε και το κρόκο, αλλά αν φοβάστε, μην το φτιάξετε. Φτιάξτε ας πούμε έτσι όπως είναι και κάντε το dressing το δικό σας όπως το ξέρετε. Επίσης αυτό πάρα πολύ σημαντικό που ήθελα να πω για την αντζούια. Λοιπόν, αντζούια είναι γάβρος, έτσι, είναι γάβρος, απλά γάβρος ο οποίος είναι με αλάτι, με λάδι μέσα σε βαζάκι, ενώ γι' αυτό λένε και αντζούια. Λοιπόν, δεν είναι άλλο ψάρι, είναι γάβρος. Απλά το γάβρο ονομάζουμε όταν είναι τηγανιτός, ψητός στο φούρνο κτλ. Είναι ίδιο ψάρι που έχει διαφορετικές ονομασίες λόγω το ότι έχει διαφορετικές χρήσεις. Και μου έγραψε μία κυρία και την ευχαριστώ πάρα πολύ, είπε ότι έχουν απαγορέψει, αυτό το ψάρι έχουν αποσύρει, λοιπόν για ποιο λόγο εγώ δεν κατάλαβα γιατί το διάβασα όντως ισχύει αυτό, αλλά μάλλον τα συντηρητικά που βάζουν μέσα είναι too much, αλλά μπορούμε να τα φτιάξουμε και μόνοι μας. Δηλαδή αν θα πάρουμε ένα γάβρο, απλά να μην πάρουμε το γάβρο που είναι πάρα πολύ
μεγάλος, να πάρουμε το γάβρο το ψηλό. Υπάρχει ψηλός ο γάβρος. Συνήθως αυτό το γάβρο χρησιμοποιούν για να φτιάξουν αντζούες. Λοιπόν, και μπορούμε να τις κάνουμε μόνοι μας. Πώς κάνουμε το παστή σαρδέλα. Λοιπόν, μπορούμε να φτιάξουμε, υπάρχει μια συνταγή πάρα πολύ ωραία, η οποία μου αρέσει, μαριναρισμένος γάβρος, ο οποίος είναι με σκόρδο και γίνεται σε μερικές μέρες, ας πούμε. Και πολλές φορές, εγώ το έχω δει, ας πούμε, στο Πόρτο Ράφτη σε ένα ψαράδικο που είχαμε πάει να πάρουμε ψάρια. Λοιπόν, η κυρία που έχει το κατάστημα, μόνη της τα μαρινάρει, τα βάζει σε βαζάκια και το πουλάει, το έχει στο ψυγείο και το πουλάει. Λοιπόν, αλλά μπορούμε κάλλιστα να τα φτιάξουμε μόνοι μας. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο γάβρος. Γάβρος είναι ποντιακό ψάρι, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά και η μάνα μου το τηγάνιζε, το έφτιαχνε τον ήλιο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, που δηλαδή περνάς το γάβρο από αλεύρι καλαμποκάλευρο, χοντρό καλαμποκάλευρο για να είναι κρατσανιστό, το βάζεις στο τηγάνι, βάζεις λίγο λάδι και στρώνεις το τηγάνι με τις ουρές προς τα μέσα, λοιπόν, και τις στρώνεις έτσι και στη μέση βάζεις 2-3 σκεφτές και μετά το γυρνάς όταν τηγανίζονται από μια μεριά πάρα πολύ γρήγορα, με ένα πιάτο το γυρνάς ανάποδα και το τηγανίζεις και από την άλλη. Εντάξει, εγώ μικρή μπορούσα να φάω τέτοιες 15 κατσάρολες. Τέλος πάντων, γάβρος μου αρέσει πάρα πολύ. Και τώρα που το λέω πρέπει να αγοράσω λίγο αλλά βρωμάει μετά, βρε παιδιά. Δεν ξέρω τι κάνετε, πείτε μου τι κάνετε για να μην μυρίζει ψαρίλα στο σπίτι. Εντάξει, το καλοκαίρι άμα το κάνεις, εγώ ανοίγω μπαλκονόπορτα από εδώ, μπαλκονόπορτα από εκεί και φεύγει, ας πούμε, απορροφητήρας και είναι ok. Το χειμώνα μυρίζει. Λοιπόν, κορίτσια μου, γλυκά μου κορίτσια, αγαπημένα μου κορίτσια που είπα εγώ στην κυρία Λίτσα, είμαστε η καλύτερη γενιά που είμαστε. Δηλαδή είμαστε τώρα 50+, 60+, 70+. Ζήσαμε τα καλύτερα χρόνια, μάθαμε από τις μαμάδες μας πράγματα. Λοιπόν, ξέρουμε πώς να φροντίσουμε το σπίτι, ξέρουμε πώς να φροντίσουμε το τραπέζι, ξέρουμε πολλά πράγματα, ξέρουμε. Γι' αυτό είμαστε η καλύτερη γενιά, πιστεύω. Είμαστε νέες ακόμα, γιατί νέες είμαστε. Εγώ δεν θεωρώ ότι αυτά τα χρόνια που έχω με έχουν καταβάλει και κάνω λιγότερα πράγματα από ό,τι έκανα πριν 10 χρόνια. Όχι, κάνω τα ίδια πράγματα. Ακριβώς. Μη σας πω κάνω και περισσότερο, γιατί πριν 10 χρόνια δεν είχα κανάλι. Τώρα έχω και το κανάλι. Έχω τη δουλειά μου, έχω το κανάλι, έχω τα lives μου, έχω τα παιδιά, έχω το σκυλί και η Λίζα ανεβαίνει. Οπα, δεν κάνει γιατί έχει πιπέρι. Λοιπόν, είμαστε στο Melody of Taste of... συγγνώμη. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ να ακούσετε τα μπλα μπλα τα δικά μου, τα οποία πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε μία έτσι... Καλά, τι θες? Έλα, τι θέλεις, πες μου. Εκεί να κοιτάς, στην κάμερα, όχι εμένα. Αν φτάσετε εδώ και πιστεύετε ότι αξίζει να μου πατήσετε και το like και το hype, λοιπόν, και την εγγραφή και το καμπανάκι, κάντε το και να έχουμε μια επαφή. Λοιπόν, και πάλι σας λέω, γράψτε μου αν το ξέρετε και γράψτε μου τι κάνετε όταν τηγανίζετε το ψάρι για να μην μυρίζει το σπίτι. Λοιπόν, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα και σας... Έλα, σταμάτα. Σας φιλώ, μια μεγάλη αγκαλιά. Γεια σας.